σφιχτό, για να πετύχει το πείραμα. Βασικά θέλω να έχει ελαστικότητα και να μπορεί να παραμορφωθεί. Ποιος είναι ο λόγος? Ο λόγος είναι ότι με διαστάσεις μεγαλύτερες από το ιστόμιο της φιάλης πρέπει να εισέλθει μέσα στη φιάλη. Πρέπει να παραμορφωθεί. Ορίστε. Το έχω ξανακάνει αυτό. Δεν μιλάμε του Γκιάλη, ναι. Θα το εξηγήσει μετά αν μπορείς όμως. Λοιπόν, τι κάνουμε? Βάζουμε μέσα στη φιάλη λίγο νεράκι. Και θερμαίνω το καζάκι μέχρι να εξαρπιστεί το νερό. Τι θα πετύχω? Ο χώρος της φιάλης τώρα αυτή τη στιγμή έχει αέρα. Μόλις αρχίσει και βράζει το νερό, θα γεμίσει με υδρατμούς. Νερό σε άλλη φάση. Θα διώξει τον αέρα και θα γεμίσει μέσα ο χώρος με υδρατμούς. Θα σας πω τη συνέχεια μετά. Ας το πράσινο εκεί. Ναι. Έχω σε κάποια απόσταση, δεν έχουν καμιά θράψη. Είναι αθλητικά. Θα δείτε για αυτά, αλλά εδώ την κατάλληλη έτσι. Τουλάχιστον να πούμε. Λοιπόν, αρχίζει το νερό και βράζει. Πάρω το χέρι μου. Εδώ. Να ρίξω λίγο το νεράκι. Να αφήσω λίγο νεράκι. Θα τοποθετήσω το αυγό στο στόμπιο και θα το βυθίσω στη λεκάνη με το κρύο νερό. Δεν είναι νερό, αλλά πιστεύω δεν είναι τόσο μαλακό αυτό. Το βυθίζω και κοιτάξτε. Την παραμόρφωση του αυγού και την εισχώρησή του μέσα στη σφαιρική φιάλη. Το είδατε? Μια μικρή εξήγηση. Οι υδρατμοί έχουν διώξει τον αέρα μέσα από το χώρο μέσα της φιάλης και μόλις σε βάλω πάνω από το αυγό κλείνει ας πούμε αεροστεγός και με το βύθισμα μέσα στο δοχείο με το κρύο νερό ψύχονται οι υδρατμοί, ψύχονται και ο χώρος μέσα στο δοχείο μένει κενός από αέρα. Οπότε για την ατμοσφαιρική πίεση μέσα της δύναμης που ασκεί πιέζει το αυγό και εισέρχεται στο εσωτερικό της φιάλης. Θες να πεις κάτι? Ναι. Ορίστε, παιδί. Άμα το πιέζεις δεν θα χωρούσε. Αν το πιέσω έτσι του χέρι μου. Όχι, πώς θα το βγάλεις τώρα? Θα σπάσω τη φιάλη. Για να δω πώς θα το βγάλουμε τώρα. Εκεί. Δεν βγαίνει, πρέπει να τη σπάσω. Για να δούμε πώς θα το βγάλουμε τώρα. Λοιπόν, αντιστρέφουμε μέσα στο δοχείο μου τώρα. Ναι, πες μου λίγο, ρώτα με λίγο τι θέλει, ρώτα με τι θέλεις. Τότε να μην το πεις. Το έχεις δει. Αφού το έχεις δει. Λοιπόν, θερμαίνω το χώρο της φιάλης έτσι εξωτερικά και ο λόγος είναι ότι αυξάνει η πίεση του αέρα μέσα στη φιάλη. Αυξάνει η πίεση. Κοιτάξτε, έχει αυξηθεί η πίεση μέσα, πιέζει το αυγό προς τα έξω και αρχίζει. Να βάλουμε το χέρι να το πιάσουμε. Όχι, για να μην να ψήξω τη φιάλη λίγο γιατί ενδέχεται να σπάσει και μετά να την ξαναθερμάνω πάλι. Αλλά καθώς την ψύχω, τι παρατηρείτε? Το αυγό δεν θέλει να βγει. Επιστρέφει. Επιστρέφει μέσα στη φιάλη πάλι. Το βλέπετε? Τι το βλέπω. Για να το ξαναζεστάνω πάλι. Όλα είναι πιθανά. Πείραμα είναι. Θέλει προσοχή. Αυτό το πείραμα, παιδιά, δεν το κάνουμε στο σπίτι. Ξαναθερμαίνω πάλι. Θέλει προσοχή και μακριά να είστε. Γιατί σπάζει. Αυτά είναι οι ειδικές συσκευές για τα εργαστήρια. Το βλέπετε? Να πέσει, Γιάννη, να το... Θα το δεν θέλει να βγει, αλλά θα το πιέσουμε τώρα ακόμα λίγο.
Για να δούμε. Να κάνει και μια βουτιά μέσα στο νεράκι του χρωματισμένο. Είδατε πως παραμορφώθηκε. Άρα θέλει κατάλληλο χρόνο βρασίματος. Άμα ήταν πολύ σκληρό θα έχει διαλυθεί τώρα. Να τελειώσουμε. Πιο ψηλά να φαίνονται. Στο βιντεάκι. Μέσα να πέσει, Μαρία. Μήπως θέλει να ξαναμπεί πάλι μέσα. Τι όχι, δεν βλέπετε εδώ. Είναι απίστευτο. Λίγο στο παραπέντε και πίσω. Αυτό είναι ασανσέρ, δεν είναι αυγό αυτό. Τι είναι αυτό. Τώρα νομίζω θα την κάνει τη βουτιά. Λέτε να παραμείνει εκεί. Όχι, θα το πιο πολύ τώρα. Θα σπάσει αυτό το βιβλίο. Ναι, γι' αυτό περιστρέφω γύρω-γύρω τη φλόγα να θερμαίνεται ομοιόμορφα, να μην μας σπάσει. Τελειώνει το γκαζάκι νομίζω. Όχι, έχουμε. Έχουμε άλλο. Το γκαζάκι το αέριο, αλλά έχουμε. Είδατε. Άρα η θέρμανση του αέρα μέσα το πίεσε και έχουμε την έξοδο. Θες να πεις κάτι, ορίστε. Αυτό είναι πολύ δύσκολο. Ναι.